Γιατί... Νευρίασες. Γιατί παίρνει... Όταν νευριάσω, όταν νευριάζω δεν είμαι αυτός μου, είμαι αυτός που θα βάλω τώρα. Ποιος είσαι reality? Μπάναρη! Άρα ποιος είσαι εσύ? Λοιπόν, Άρα. κάποιος είμαι ο δαίμονας του Πάμπιο. Όντως. Καλά. Δεν το ήξερα. Ευτυχώς που μου το πες. Βγάλε ένα μάξι. Όχι. Δεν έχεις. Είπα κάτι. Βγάλε το ελικόπτερο το στρατιωτικό. Οκ. Θα με ακούς τώρα, θα πας kill character με νευρίες. Μόνο εγώ θα έχω την Έμιλι. Μόνο εγώ. Όχι. Δεν χρειάζεται. Εγώ θα πάρω μόνο την Έμιλι. Να σου πω κάτι. Κάτσε καλά. Θα με λύσεις ή θα κάτσω εδώ? Με πιάσε. Γαμώ το κέρατος. Έκλεισε τώρα, έκλεισε. Ξεκλείδωσα. Μπες μωρό μου. Δεν θα με λες τώρα, θα με λες μπαμπά σου. Ναι ρε, κάτι καλά. Παιδιά, πρέπει να προσπαθήσουμε να κάνουμε κάτι. Να μην φάμε Λοιπόν, και ότι θα έχω μόνο εγώ την Έμιλι και κανείς άλλος. αυτός ήταν όνειρός σου. Μόνο εγώ την Έμιλι, όχι τα Αμέλεια, βλάκα. Όχι, και τα δύο εγώ θα τις έχω. Τα χίλια μου. Μη κάνεις καμία βλακιά από εδώ πέρα. Δεν σε έχω πιάσει έτσι καλά. Τώρα. Όχι. Έλα, πλή! Βγάλε πάση. Γιατί, φίλε μου? Βγάλε πάση. Πονάω. Λοιπόν. Μη. Πεις τώρα ότι θα έχω μόνο εγώ την Έμιλι, κανείς άλλος. Αυτό... Κάτσε να σκεφτώ τώρα. Αυτό δεν πρόκειται. Αυτό... Παναγία μου. Αυτό δεν πρόκειται.